για Παρασκευή. Κάτι να... Ειδικά τις διαστοχές. Και εγώ μέσα τελειώματα. Πες μου μωρό μου, πώς περνάς. Πες μου μωρό μου, πώς περνάς. Μέσα από τον τοίχο. Όλες οι φωνάρες εδώ μέσα. Καλέ κάνουν καριέρα οι άνθρωποι. Εδώ που μαθηκόρια. Πώς περνάς εδώ που με χώρια. Έχει πολύ το ξέρουμε αυτό, Μάρα. Τώρα παπί. Κανέλα και σουμπούλι. Το την έχει έτσι μπροστά, ρε. Κράτα διαγραφή για αυτήν. Όχι ρε εσύ. Θα το μπράτσο αυτό στο μάγιο σου γυναίκα μας. Δεν μου φέρε και εμένα μια δουλειά. Και να κολλήσει τη ματιά του μερακλή ανθρώπου. Να από τον έρωτα έξα, να τραγουδούν μονάδι. Για κοινιά που μ' άφηκε μες στην καρδιά σημάδι. Θα μπει στο άλλο φορέα θα φτάσει. Μπράβο! Ράκι! Ναι, έτσι και συνεχίζουμε δυναμικά, έτσι. Ωραία μάκα μου, τέτοια θέλω. Τούι! Τι κουραστήκαμε. Τι τα πουλιά το παιδί ρε, Τα δάχτυλα, τα δάχτυλα. και το χρόνο. Live, γεια σου. Live σε έχει. Τα κάνει live. Άστα live. Είναι δύο άπιες θέσεις. Γεια σου Μαριούκο μου. Δώσε εσείς, δώσε. Για πες για τον Γιώργο. Εννοείται το